Καλησπέρα σε όλες και όλους, είναι οι ειδήσεις του Omnia TV. Αργά τη νύχτα της Τρίτης, ο στρατάρχης Μοχάμεντ Χουσέιν Ταντάουι απίφθινε τηλεοπτικό διάγγελμα προς το λαό της Αιγύπτου, με το οποίο έκανε αποδεκτή την παραίτηση της κυβέρνησης και επιβεβαίωσε ότι ο επόμενος πρόεδρος θα εκλεγεί στο τέλος του Ιουνίου του 2012. Οι διαδηλωτές αντιμετώπισαν την ομιλία του δικτάτορα με οργή, κάνοντας την κατάσταση να θυμίζει όλο και περισσότερο τις τελευταίες ημέρες του προηγούμενου καθεστώτος. Πλέον η παρουσία του κόσμου στην πλατεία Ταχρήρ έχει καθιερωθεί και οργανωθεί με τέτοιον τρόπο ώστε να υπάρχει φαγητό και νερό καθώς και κέντρο πρώτων βοηθειών. Έντονες συγκρούσεις σημειώθηκαν σήμερα το απόγευμα καθώς από υψηλά σημεία δυνάμεις του καθεστώτος έριχναν χημικά σε όλους τους δρόμους. Αξίζει να σημειωθεί ότι χάρη στις οδομαχίες που γίνονται περιμετρικά της πλατείας, οι δυνάμεις ασφαλείας είχαν κρατηθεί μακριά από τον κύριο όγκο των διαδηλωτών. Η κατάληψη που ξεκίνησε την Κυριακή στο κτίριο της ΔΕΗ στη Λεωφόρο Μεσογείων συνεχίζεται σήμερα για τέταρτη ημέρα με σκοπό να αποτραπεί η έκδοση εντολών διακοπής ρεύματος στους καταναλωτές που δεν πληρώνουν το τέλος ακινήτων. Το απόγευμα μπήκε στο κτίριο συνοδεία αστυνομικών ο διευθυντής της υπηρεσίας χωρίς να παρεμποδιστεί από τους συνδικαλιστές. Η αστυνομία σε ανακοίνωσή της αναφέρει ότι δεν έχει διαπιστωθεί ούτε καταγγελθεί η διατάραξη της λειτουργίας της υπηρεσίας, ενώ παράλληλα οι εργαζόμενοι προσέρχονται κανονικά στον χώρο εργασίας. Κατά συνέπεια, τονίζει η αστυνομία, δεν έχει υπάρξει λόγος ενεργοποίησης του αυτόφορου. Η ΓΕΝΟΠ ανακοίνωσε απόψε ότι η κατάληψη συνεχίζεται και κάλεσε τους πολίτες που αντιδρούν στο τέλος ακινήτων να συμμετάσχουν στη συγκέντρωση που πραγματοποιείται έξω από το κτίριο της Διεύθυνσης Πληροφορικής στην Οδό Μεσογείων. Μετά την τοποθέτηση του Υπουργού Επικρατείας ότι η κυβέρνηση δεν είναι ειδικού σκοπού και τις δηλώσεις Βενιζέλου ότι μπορεί να καθυστερήσουν οι εκλογές αν καθυστερήσουν οι διαπραγματεύσεις για την έκτη δόση, νέα δήλωση από τον Χρήστο Πρωτόπαπα αυτή τη φορά δείχνει, με συγχωρείτε, την πρόθεση της κυβέρνησης να παραμείνει στην εξουσία και μετά τον Φεβρουάριο. Η κυβέρνηση χρειάζεται μια παράταση. Πρέπει να υπάρξει το πρωτογενές πλεόνασμα, αλλιώς καήκαμε, δήλωσε ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ, μιλώντας σε ραδιοφωνικό σταθμό, ενώ σημείωσε ότι έχει ήδη χαθεί μία περίοδος περίπου 15 ημερών για τη συγκεκριμένη κυβέρνηση. Συνάντηση με τον Υφυπουργό Εξωτερικών του Ισραήλ Ντάνι Αγιαλόν είχε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Δημήτρης Αβραμόπουλος. Στις δηλώσεις του, ο Υπουργός Άμυνας επισήμανε ότι η σχέση με το Ισραήλ δεν επηρεάζει τις σχέσεις της Ελλάδας με τις γειτονικές χώρες και ότι δεν αλλάζει την πάγια θέση της χώρας μας στο Παλαιστινιακό. Παράλληλα, ανήγγειλε την επίσκεψη του Ισραηλινού Υπουργού Άμυνας στην Αθήνα, η οποία τοποθετείται στις αρχές του νέου έτους. Ο Αγιαλόν, από την πλευρά του, χαρακτήρισε πολύ ευχάριστο το γεγονός ότι υπάρχει συνέχεια με την προηγούμενη κυβέρνηση όσον αφορά τις στρατηγικές σχέσεις Ελλάδας-Ισραήλ και απίφθινε πρόσκληση στον Αβραμόπουλο να επισκεφθεί το Ισραήλ. Στη δημοσιότητα έδωσε το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης τη νέα λίστα με τα βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα. Βάσει αυτής, εκτός βαρέων, βρίσκονται αναδρομικά από 1η Νοεμβρίου 2011 περίπου 166.000 εργαζόμενοι σε ειδικότητες και εργασίες που μέχρι πρότινος χαρακτηρίζονταν ως βαριές και ανθυγιεινές. Στη νέα λίστα υπάγονται περίπου 365.000 εργαζόμενοι από 531.000 εργαζόμενους που εντάσσονταν στο μέχρι πρότινος ισχύον καθεστώς. Σε τροχιά εκλογών μπαίνει η Ιεμένη μετά τη σημερινή υπογραφή από τον πρόεδρο Αλί Αμπντάλα Σάλεχ συμφωνίας μεταβίβασης της εξουσίας στον αντιπρόεδρο της χώρας και το σχηματισμό κυβέρνησης με τη συμμετοχή της αντιπολίτευσης. Ο Σάλεχ συμφώνησε να παραχωρήσει την εξουσία στον αντιπρόεδρό του και να διεξαχθούν προεδρικές εκλογές σε 3 μήνες με αντάλλαγμα να του δοθεί πλήρης αμνηστία. Αμέσως μετά τη συμφωνία υπέγραψαν πολιτικοί της αντιπολίτευσης στην Ιεμένη. Την ίδια ώρα στη Σανάα, χιλιάδες πολίτες διαμαρτυρήθηκαν κατά της συμφωνίας ζητώντας την παραπομπή του Σάλεχ στη δικαιοσύνη. Μαζικές κινητοποιήσεις προγραμματίζονται για την Πέμπτη και την Παρασκευή. Θάνατος στου Σαούντ, φώναζαν ρυθμικά οι χιλιάδες κόσμου που συμμετείχαν στην κηδεία των 2 από τους 3 νεκρούς που σκοτώθηκαν από τα πυρά των δυνάμεων ασφαλείας στην πόλη Κατίφ στην Ανατολική Σαουδική Αραβία. Κατά τη διάρκεια ταραχών στην καταπλειονότητα σιητική επαρχία, την περασμένη Κυριακή και Δευτέρα,
Οι δυνάμεις της κυβέρνησης σκότωσαν 3 διαδηλωτές, 2 νέους ηλικίας 19 και 24 ετών και ένα κοριτσάκι 9 ετών. Η Σαουδική Αραβία είναι απόλυτη μοναρχία και η δυναστεία των Σαούντ που κυβερνά εδώ και γενιές χαίρει αμέριστης υποστήριξης από τις δυτικές δυνάμεις. Πρόσφατα, ο βασιλιάς Αμπτάλα είχε προχωρήσει σε μέτρα φιλελευθερωποίησης του καθεστώτος υπό τη σκιά των εξεγέρσεων σε άλλες αραβικές χώρες. Να σημειωθεί επίσης ότι η Σαουδική Αραβία έχει επέμβει επανειλημμένα στον Μπαχρέιν και την Ιεμένη για την καταστολή των εκεί εξεγέρσεων. Αυτές ήταν οι ειδήσεις από το Omnia TV. Σας ευχαριστούμε που ήμασταν μαζί σας. Καλό σας βράδυ.